Γεια, Κωνσταντίνος εδώ, ή Κωστάρας, και σήμερα θα παίξουμε λίγο draft. Αυτό είναι η Team of the Week, θα προσπαθήσω να τύχω το Μωράτα. Έλα πίσω. Ή τον Ντιμπάλα εδώ κάτω. Και και πάμε στο βίντεο. Όχι, δεν διαφήμιση. Πάμε στο θα πούμε αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Και Νεϊμάρ. Εδώ θα πάρουμε αυτό για την Βραζιλιάνα. Τι είχαμε το Καβάνι, αλλά όχι τον 91. Θα πάω με τον Καβάνι. Και Μόντριτς. Έτσι. Εδώ γιατί δεν πέφτει παρασυδερμένο. Θα πάω με τον Τιάγκο γιατί είναι Ισπανός. Και εδώ με τον Παρόλο. Δεν ξέρω γιατί, απλά μου αρέσει. Εδώ Μαρσέλο, πολύ ωραία. Σέρτζιο Ράμος, ακόμα καλύτερα. Πικέ, Αμπάτε. Εδώ Βάλντες και Σούπαση. Τζις Άλμπα. Ωραία εδώ. Εδώ δεν τον βάλαμε μέσα. Βεράτη, άμα τον βγάλω για αυτόν περισσότερο. Και αν βάλω αυτό μέσα τώρα 52, Ιμπραήμοβιτς. Μωράτα, πολύ καλό. Αυτό εδώ μόντι, όχι τον έχουμε ήπιο μόντες. Ρονάλντο. Μέση. Μάρκος. Και Μέση. Γκρίζμαν. Θέλω ένα κεντρικό. 96. Θέλω να βάλουμε αυτόν εδώ. 54 ακόμα. Αν βάλουμε αυτόν εδώ και αυτόν εδώ και αυτόν εδώ 52. Καλή ομάδα. Ναι. Δεν έχω παράπονο. Προπονητή 95, 95, 94, 94, 94. Βραζιλιάνος. Και πάμε. Είναι 184. Πολύ καλή ομάδα. Όχι, ευχαριστώ. Παίζουμε με μια Ιταλική. Το μάτσο είχε 4-1. Δεύτερο μάτσο με την Φιωρεντίνα, άλλη Ιταλική ομάδα. Σέρτζιο Ράμος, Νεϊμάρ και Ζλάταν. Μπράβο. Έλα, ημιτελικός με την Αλμπιόν. Έλα. Ναι ρε Νεϊμάρ. Ναι ρε Νεϊμάρ. Τελικός με την Bayern. Οχ. Το ήξερα. Έλα, ισοφάρισέ το. Γύρνα. Ναι. Η ανατροπή. Η ανατροπή. Πω από 1-0
Ο Μουστακάλης. Mega Pack. Quaresma. Όχι, ευχαριστώ. Δεν πεινάω. Gold Pack. Ασεμόα. Οκ. Άντε. Να σας ανοίξω και ένα 100k pack ή 250k pack. Ένα 100k pack. Και πτύχαμε Quadrado. Πολύ καλός. Και Benteke, Van Persie. Όχι μπάρ. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα share και φίλοι σας. Αυτά από μένα. Bye.